σας καλωσορίσουμε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ σε μία ακόμα συναυλία της Vivian, την Τρίτη. Όπως ξέρετε, η Vivian αγαπάει πάρα πολύ τη μουσική. Είστε εδώ όλοι άνθρωποι που τη γνωρίζετε. Είστε άνθρωποι που ακόμα μπορείτε να την απολαμβάνετε δωρεάν, γιατί σε λίγο θα πρέπει να πληρώνετε πάρα πολλά χρήματα για να τη βλέπετε. Η Vivian λοιπόν είναι από μια οικογένεια, την οικογένεια της Τάλης, που πάντα είχε σχέση έτσι με τη μουσική. Δεν μπορώ να πω το ίδιο για τη δικιά μου. Η μητέρα της έπαιζε ακορντεόν και γι' αυτό πάντα στις συναυλίες της Vivian, και επειδή θα την παρακολουθείτε πολλά χρόνια, θα υπάρχει ένα ακορντεόν, όπως υπάρχει και σήμερα. Η μαμά της παίζει φλάουτο και έχει πάει και πολύ ψηλά στην εκπαίδευση. Πώς το λένε αυτό που έχεις? Τρίτη ανωτέρα. Πριν από 30 χρόνια. Θα την ακούσετε σήμερα. Εγώ είχα ένα ταλέντο στο τραγούδι, κυρίως όταν έπινα, αλλά έχω προσπαθήσει και το έχω καλλιεργήσει τώρα, κυρίως επειδή ξέρετε ότι είχα πρόσφατα μια εμπειρία ως υποψήφιος περιφερειακές εκλογές. Εκεί διαπίστωσα ότι ο κόσμος ψηφίζει τραγουδιστές και αθλητές, οπότε προσπαθώ σιγά σιγά και τα δύο να τα καλλιεργήσω. Η πρώτη συναυλία της Vivian ήταν μια ιδέα της δασκάλας της, της Ντομένικα. Η Ντομένικα η Μίκατζης είναι αυτή που ανέλαβε τη Vivian και την απογείωσε πραγματικά. Η συναυλία η πρώτη έγινε τον Ιούνιο του 2022 σε ένα πολύ μικρό χώρο στη Γλυφάδα. Εγώ τότε, για να είμαι ειλικρινής, δεν είχα καταλάβει τι πάμε να κάνουμε και τι ακριβώς θα συμβεί. Αλλά έγινε μια εξαιρετική συναυλία. Ήταν εκεί και η Κατερίνα η Πολέμη. Η Κατερίνα η Πολέμη είναι μια γνωστή τραγουδίστρια, σίγουρα θα την ξέρετε, μέσω της οποίας γνωρίσαμε την Ντομένικα. Συγκεκριμένα, για να σας πω όλη την ιστορία, γιατί έχει ενδιαφέρον, εγώ είμαι μέλος μιας επιχειρηματικής οργάνωσης, λέγεται Entrepreneurs Organization, και κάποια στιγμή είχε κάνει μια εκδήλωση για τις γυναίκες. Υπήρχαν τρεις γνωστές, πολύ διάσημες γυναίκες. Μια από αυτές ήταν η Κατερίνα η Πολέμη. Τη ρωτάμε λοιπόν στο τέλος, πώς έχεις εσύ, ποια ήταν τα βήματά σου, γιατί μας είχε πει νωρίτερα, εκεί που τραγουδούσε, ότι είχε διάφορες δυσκολίες σαν παιδί, δεν της άρεσαν πολύ τα μαθήματα, είχε διάφορα, και μέσα από τη μουσική βρήκε το δρόμο της. Και μας μίλησε για τη δασκάλα της, είναι, λέει, μια κυρία Ντομένικα Μίκα. Έτσι λέμε να την πάρουμε τηλέφωνο, που μένει στη Γλυφάδα. Οπότε άρχισαν τα πράγματα να γίνονται έτσι πιο εύκολα. Πήραμε την Ντομένικα και πραγματικά από τότε η Vivian κάνει συνεχώς βήματα. Είχαμε τότε την πρώτη συναυλία, μόνο 50 άτομα. Είχα πει ότι κρατήστε το πρόγραμμα γιατί θα είναι συλλεκτικό σε λίγο. Πέρσι, στην αρχή της χρονιάς, κάναμε τη δεύτερη συναυλία στο μικρό θεατράκι που μας παραχώρησε η Άννα Ευαγενά, που το είχε μαζί με τον Λουκιανό Κυλαϊδόνη. Ήμασταν 100 άτομα, δεν μπορούσε, ήταν ασφυκτικά γεμάτο, δεν μπορούσε να χωρέσει κανείς άλλος. Και εκεί πήγε εξαιρετικά, ήταν αφιέρωμα στο Διονύση Σαββόπουλο. Και είπαμε τώρα να το ανοίξουμε. Εδώ είμαστε περίπου 100-150 άτομα. Να έρθουμε σε ένα μεγαλύτερο χώρο για να απολαύσουμε τη Vivian στην τρίτη συναυλία. Πριν φωνάξουμε τη Vivian, θα ήθελα για όσους δεν ήσασταν να θυμηθούμε την πρώτη και τη δεύτερη συναυλία της Vivian σε ένα πολύ έτσι σύντομο βίντεο.
επαρχείο της στην Ομόνια, μες στο ψιλόγροχο αρχές του Μάη. Ψυχές πολύβουρες κι ούτε ένα πρόσωπο, τι καρτεράει. Δυο πέρασαν να τα. Δυο κορίτσια περιμένουνε στη στάση, σαν σχολάνε απ' τα αγγλικά. Να μας πάρεις μακριά, να μας πας στα περαμέρι. Η οθόνη βουλιάζει, σαλεύει το πλήθος, εικόνες ξεχύνονται με μιας. Η πλατεία είναι γεμάτη κι απ' το πρόσωπο σου κάτι έχει σωθεί. Όταν ακούω να μιλάνε για Αφρική, για Βερολίνο, Βενετία και Παρίσι, και τι ζητάω, μια ευκαιρία στον παραδείσο να πάω. Και τι ζητάω, μια ευκαιρία στον παραδείσο να πάω. Και σου μιλώ και κοκκινίζεις, τι να φανταστώ, όσο θα βρεις το σποράκι τόσο βανανθώ. Εκείνο που με τρώει, εκείνο που με σώζει, είναι που ονειρεύω μέσα τον καραγιόζι. Φίλους και εχθρούς τις μικρές μου πλάτες. Τώρα είμαστε όλοι aligned, που λένε. Η Μίριαμ, να σας πω ότι είναι εδώ ο Μωυσής. Προφανώς η Μίριαμ είναι σήμερα σε αγώνες του ΠΙΡ στη Θεσσαλονίκη. Οπότε δεν είναι εδώ μαζί μας, εκπροσωπεί το σχολείο σε ποδοσφαιρικούς αγώνες. Λοιπόν, ήρθε η ώρα τώρα σιγά-σιγά να μπούμε στην τρίτη συναυλία της Vivian. Θα τη δείτε σε σχέση με αυτό με πολύ μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Από τότε στην ομάδα που την υποστηρίζει έχει προσθεθεί και η Γιώτα Ινέγκα, η οποία της κάνει φωνητική και ήδη τα αποτελέσματα είναι εξαιρετικά. Να σημειώσω πως η Νέγκα αναλαμβάνει κανονικά παιδιά από μία ηλικία και πάνω, αλλά όταν άκουσε τη Vivian την ξεχώρισε και έτσι έχει αρχίσει τώρα μαθήματα και με τη Γιώτα Νέγκα. Οπότε, βλέπω τον κύριο Κωνσταντινίδη, ο κύριος Στέλιος Κωνσταντινίδης από τους μεγαλύτερους παραγωγούς συναυλιών στο Μέγαρο, οπότε ήρθε για σκάουτινγκ, νομίζω, Στέλιο. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, ώρα να φωνάξουμε τον Ντομένικα. Ντομένικα. Να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου στη σημερινή μας συναυλία. Εάν μου έλεγε κανείς πριν από 3,5 σχεδόν χρόνια που γνώρισα τη Vivian ότι θα βρισκόμασταν σήμερα εδώ, θα έλεγα είναι αδύνατον. Ούτε πίστευα ότι η διαδρομή μαζί της θα ήταν τόσο συναρπαστική. Πώς συμβαίνει αυτό? Η απάντηση είναι ότι έχει μια οικογένεια δίπλα της που κατάλαβε το ταλέντο της και την υποστηρίζει στα βήματά της. Η αλήθεια είναι ότι σπάνια συναντώ γονείς που είναι τόσο ανοιχτοί στο να υποστηρίζουν το χαρισματικό παιδί τους. Σε όποια ιδέα, σε όποια πρόταση, παίρνω πάντα ένα μεγάλο και χαμογελαστό ναι. Και έτσι σήμερα βρισκόμαστε εδώ, στην τρίτη συναυλία της Vivian, με μία μικρή ακόμη εμφάνιση τον Οκτώβριο. Και σήμερα η Vivian είναι μαθήτρια της Γιώτας Νέγκα, η οποία την δέχτηκε με ενθουσιασμό αμέσως μόλις την άκουσε, παρόλο το νεαρό της ηλικίας της. Το θέμα της σημερινής μας συναυλίας είναι τα τραγούδια και οι μελωδίες που ακούγονταν πριν από 50 χρόνια. Και αυτό γιατί το αγαπημένο τραγούδι του Άρη είναι το αεροπλάνο. Και κάπως έπρεπε να το εντάξουμε σε ένα πρόγραμμα. Με αυτή την αφορμή όμως άνοιξε η βεντάλια σε πολλά είδη μουσικής, από ροκ μπαλάντες μέχρι ρεμπέτικα. Η Vivian γύρω της έχει και πάλι την οικογένειά της. Η Τάλη θα παίξει φλάουτο, ο Μωυσής κιθάρα, ο Άρης θα τραγουδήσει και η Μίριαμ βρίσκεται εκτός Αθηνών, αλλιώς θα ήταν και εκείνη στο πρόγραμμα.
Θα έχει όμως και την υποστήριξη της Μαρίας Νίτη στο ακορντεόν, μιας επαγγελματίας μουσικού με βαρύ βιογραφικό στη διδασκαλία και στις εμφανίσεις. Η Μαρία Νίτη έχει εκδώσει 6 βιβλία ακορντεόν, έχει κατοχυρωμένη δική της μέθοδο διδασκαλίας και εμφανίζεται εδώ και πολλά χρόνια σταθερά σε μαγαζιά, συναυλίες και παραστάσεις. Και έτσι, αφού συντονιστήκαμε όλοι μαζί οι παραπάνω που ακούσατε, είμαστε έτοιμοι για τη σημερινή συναυλία. Ελπίζουμε να την απολαύσετε και εσείς, όπως εμείς, στη διάρκεια προετοιμασίας της. Καλή ακρόαση. Καλώς ήρθατε στη σημερινή μας συναυλία. Σήμερα θα κάνουμε ένα ταξίδι μαζί. Ένα ταξίδι μέσα στο χρόνο. Θα πάμε 50 χρόνια πίσω, στο 1973. Ο μπαμπάς μου τότε ήταν 5 χρονών, ενώ η μαμά μου δεν είχε γεννηθεί καν. Οι άνθρωποι ακούν μουσική από τα pick-up που έβαζαν δίσκους βινιλίου. Δεν υπήρχαν ούτε CD, ούτε Spotify. Τηλεόραση δεν είχαν όλα τα σπίτια και υπολογιστές υπήρχαν μόνο στα έργα επιστημονικής φαντασίας. Τηλέφωνα υπήρχαν μόνο στα σταθερά με καντράν, για τα κινητά δεν είχαν προβλέψει ούτε τα έργα επιστημονικής φαντασίας. Εμάς όμως μας ενδιαφέρει η μουσική. Το κομμάτι που σας έπαιξα στο πιάνο είναι από την ταινία The Sting, που το 1973 ήταν υποψήφιο για το βραβείο Όσκαρ καλύτερης μουσικής. Τη μουσική την είχε γράψει ο Σκοτ Τζόπλιν, 70 χρόνια νωρίτερα, αλλά ο Μάρβιν Χάμλις σκέφτηκε ότι θα ήταν ιδανική για αυτή τη σπιρτόζικη κωμωδία.
Κι έτσι η μουσική του Σκοτ Τζόπλιν έγινε γνωστή και αγαπήθηκε από όλο τον κόσμο. Ο Μάρβιν Χάμλις ήταν συνθέτης κινηματογραφικών έργων. Την ίδια χρονιά έγραψε μουσική για την ταινία The Way We Were με πρωταγωνιστές την Barbara Streisand και τον Robert Redford. Και αυτό το τραγούδι κέρδισε πολλά βραβεία το 1973. Φαίνεται ήταν η χρονιά του Μάρβιν. Memories like the corners of my mind, misty watercolor memories of the way we were, scattered pictures of the smiles we left behind, smiles we gave to one another for the way we were. Can it be that it was all so simply then, or has time rewritten every line? If we had the chance to do it all again, tell me, would we? Could we? Memories may be beautiful and yet what's too painful to remember, we simply choose to forget. So it's the laughter we will remember whenever we remember the way we were, the way we were. Όταν η Λόλι Λίμπερμαν, γνωστή τραγουδίστρια της εποχής, πήγε να ακούσει μία παράσταση του Don McLean, την άγγιξε τόσο πολύ που έγραψε τους στίχους του Killing Me Softly with his song. Αργότερα έβαλε μουσική ο Charles Fox και τη βοήθησε στους στίχους ο Norman Gimbel. Η συνεργασία τους όμως δεν πήγε και τόσο καλά, ούτε και το τραγούδι. Μέχρι που το 1973 το είπε η Ρομπέρτα Φλακ. Από εκεί και πέρα όλα πήραν το δρόμο τους. Strumming my pen with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. I heard he sang a good song, I heard he had a style, and so I came to see him to listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, drumming my pen with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song.
the crowd. I felt he found my letters and read each one out loud. I prayed that he would finish, but he just kept right on, strumming my pen with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. He sang as if he knew me in all my dark despair, and then he looked right through me as if I wasn't there, and he just kept on singing, singing clear and strong, strumming my pen with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Η μουσική Paul Simon και Art Garfunkel ήταν ένα από τα δημοφιλέστερα ντουέτα της δεκαετίας του 60. Ήταν αχώριστοι και έκαναν ωραίες διφωνίες στα τραγούδια τους. Το El Condor Pasa ήταν ένα περουβιανό τραγούδι που το είχε γράψει ο συνθέτης Daniel Alomia Robles το 1813. Ο Paul Simon το άκουσε, τον συγκίνησε, έμαθε ότι είχε γραφτεί 50 χρόνια πριν, άρα δεν υπήρχε πρόβλημα με τα πνευματικά δικαιώματα και αποφάσισε να γράψει τους αγγλικούς στίχους. Κατάφερε να το κάνει μία από τις πιο ακουστές μελωδίες στον κόσμο. Το 1973, και ενώ το ντουέτο είχε διαλυθεί, το έβαλαν στο δίσκο τους με τα Best of Simon and Garfunkel. Να καλέσω εδώ τη μητέρα μου Τάλη και τον αδερφό μου Μωυσή να παίξουμε μαζί μουσική. Το 1973 οι Beatles είχαν ήδη διαλυθεί. Ο μύθος τους όμως παρέμενε ακόμα πολύ έντονος. Έτσι, επανακυκλοφόρησαν τα καλύτερά τους τραγούδια σε 2 άλμπουμ, το κόκκινο και το μπλε. Το In My Life από το κόκκινο άλμπουμ ήταν ένα από τα πρώτα τραγούδια που σύνθεσε ο John Lennon και που μιλάει για τις εικόνες που είχε σαν νεαρός έφηβος. Ο Paul McCartney, παρόλο που εκείνο τον καιρό δεν μιλιόταν καθόλου με τον John Lennon, είχε πει σε μία συνέντευξή του:
στο κορυφαίο μουσικό περιοδικό Rolling Stones ότι το αγαπημένο του τραγούδι από όλα αυτά που είχαν γράψει ήταν το In My Life. There are places I'll remember all my life, though some have changed, some forever, not for better. Some have gone and some remain. All these places have their moments with lovers and friends. I still can recall. Some are dead and some are living. In my life, I've loved them all. But of all these friends and lovers, there is no one compares with you, and these memories lose their meaning when I think of love as something new. Though I know I'll never lose affection for people and things that went before. I know I'll often stop and think about them. In my life, I love you more. Though I know I'll never lose affection for people and things that went before. I know I'll often stop and think about them. In my life, I love you more. In my life, I love you more. Ένα άλλο καταπληκτικό συγκρότημα εκείνης της εποχής ήταν οι Rolling Stones. Καμία σχέση με το περιοδικό που αναφέραμε προηγουμένως. Οι κακές γλώσσες έλεγαν ότι έρχονταν πάντα δεύτεροι μετά τους Beatles. Ο Keith Richards κάποια στιγμή είχε πει ότι το μεγάλο πρόβλημα των Rolling Stones είναι ότι έχει μόνο έναν frontman, τον Mick Jagger, ενώ οι Beatles είχαν 4. Οι Rolling Stones όμως υπάρχουν ακόμα. Οι γερόλικοι του ροκ, όπως συνηθίζουν να τους λένε, συνεχίζουν να κάθεται στις συναυλίες παρόλο που έχουν κλείσει τα 80 τους χρόνια. Can you picture yourself at the age 60 doing what you do now? Yeah, easily, yeah. Really? Oh, yeah. Going on stage with a cane and Το 1973 κυκλοφόρησαν το θρυλικό Angie, που πολύ σύντομα κατέκτησε τις καρδιές Ευρωπαίων και Αμερικάνων. Angie, Angie, when will those clouds all disappear? Angie, Angie, where will it lead us from here? With no loving in our souls and no money in our coats, you can say we're satisfied. Angie, Angie, you can say we never tried. Angie, you're beautiful, but ain't it
we cry. All the dreams were held so close seem to all go up in smoke. Let me whisper in your ear, Angie, Angie. Where will it lead us from here? Don't you weep, oh, your kiss is still the sweet. I heard that sound dance in your eyes, but Angie, Angie, and the time we said goodbye, with no loving in our souls and no money in our coats. You can say we're satisfied, Angie. I still love you, baby. Everywhere I look, I see your eyes. There ain't a woman that comes close to you. Come on, baby, dry your eyes, Angie, Angie. Ain't it good to be alive, Angie, Angie. They can say we never tried. Και πάμε στους θρυλικούς Doors και τον ποιητή Jim Morrison. Οι Doors ήταν ένα από τα πιο ακριβοπληρωμένα συγκροτήματα εκείνης της εποχής. Η συμπεριφορά των μελών του ήταν πάντα εκρηκτική και δεν ήταν λίγες οι φορές που κατά τη διάρκεια συναυλίας τους χρειάστηκε να επέμβει η αστυνομία. Δυστυχώς, ο Jim Morrison πέθανε πάρα πολύ νέος, μόλις 27 χρονών, το 1971. Τα υπόλοιπα μέλη του συγκροτήματος συνέχισαν τις εμφανίσεις τους μέχρι το 1973. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're alone. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remember your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're alone. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name.
Αν πάμε την ίδια εποχή στην Ελλάδα και ψάξουμε τον πιο ροκ Έλληνα καλλιτέχνη, θα οδηγηθούμε σίγουρα στο Διονύση Σαββόπουλο, που θα με πάρει τηλέφωνο σήμερα το βράδυ, γιατί χθες είχε γενέθλια και θα το ευχηθώ. Εκείνη την εποχή στην Ελλάδα υπήρχε δικτατορία και πολλοί από τους μουσικούς είχαν φύγει στο εξωτερικό. Η λογοκρισία ξεψάχνιζε τα πάντα, αλλά οι καλλιτέχνες έβρισκαν τρόπο να περάσουν τα μηνύματά τους. Ο Σαββόπουλος είχε φυλακιστεί τους πρώτους μήνες της δικτατορίας. Έφυγε στο εξωτερικό και μετά γύρισε με διαφορετικό ύφος, λιγότερο ροκ και με περισσότερα ελληνικά στοιχεία. Και κάπως έτσι γεννήθηκε το Ζεμπέκικο με τη φωνή της Σωτηρίας Μπέλου, ένα από τα πιο δυνατά ελληνικά τραγούδια που γράφτηκαν ποτέ. Αεροπλάνα και βαπόρια και με τους φίλους τους παλιούς τριγυρνάμε στα σκοτάδια κι όμως εσύ δε μας ακούς. Δε μας ακούς που τραγουδάμε με φωνές ηλεκτρικές μες στις υπόγειες στοές, ώσπου οι τροχές μας συναντάνε τις βασικές σου τις αρχές. Ο πατέρας μου ο Μπάτης ήρθα απ' τη Σμύρνη το 22 και ζήσε 50 χρόνια σε ένα κατόι μυστικό. Σ' αυτό τον κόσμο όσοι αγαπούνε τρώνε βρώμικο ψωμί, τρώνε βρώμικο ψωμί. Κι οι πόθοι τους ακολουθούνε υπόγεια διαδρομή. Χθες το βράδυ είδα έναν φίλο σαν ξωτικό να τριγυρνά πάνω στη μοτοσικλέτα και πίσω τρέχανε σκυλιά. Σήκω ψυχή μου, δώσε ρεύμα, βάλε στα ρούχα σου φωτιά, βάλε στα όργανα φωτιά. Να την αχτεί σαν μαύρο πνεύμα η τρομερή μας η λαλιά. Η ιστορία του επόμενου τραγουδιού είναι η εξής. Η Σώτια Τσότου, δημοσιογράφος και στιχουργός, ξεκίνησε για ένα ταξίδι στη Θεσσαλονίκη. Στο αεροδρόμιο όμως, ο έλεγχος ήταν εξονυχιστικός και εξευτελιστικός. Έτσι, μπήκε στο αεροπλάνο σχεδόν κλαίγοντας και όταν απογειώθηκε, ξεκίνησε να γράφει αυτούς τους υπέροχους όλο νόημα στίχους. Όταν κοιτάς από ψηλά, μοιάζει γη με ζωγραφιά. Τους έδωσε αργότερα στο στενό της συνεργάτη, Κώστα Χατζή, και το 1973 μας χάρισε αυτό το διαχρονικό τραγούδι. Εδώ θα καλέσω τον μπαμπά μου Άρη Κωνσταντίνη να τραγουδήσει, γιατί είναι το αγαπημένο τραγούδι. Και τη μαμά μου την Τάλη που θα παίξει φλάουτο.
Εδώ σας θέλω. Πολύ με πίκρανες ζωή, μακριά θα φύγω ένα πρωί, θα ανέβω σ' ένα αεροπλάνο, να δω το κόσμο από εκεί πάνω. Όταν κοιτάς από ψηλά, μοιάζει η γη με ζωγραφιά, και εσύ την πήρες σοβαρά, και εσύ την πήρες σοβαρά. Μοιάζουν τα σπίτια με σπιρτόκουτα, μοιάζουν μυρμήγκια οι ανθρώποι, το μεγαλύτερο ανάκτορο μοιάζει με ένα μικρούλι τόπι. Κι όλοι αυτοί που σε πικράνανε, από ψηλά αν τους κοιτάξεις, θα σου φανούνε τόσο ασήμαντοι, που στη στιγμή θα τους ξεχάσεις. Αγαπημένη μου, μην κλαις, πάμε μαζί ψηλά αν θες, θα δεις τη γη απ' τη σελήνη, ένα φεγγάρι είναι κι εκείνη. Όταν κοιτάς από ψηλά, μοιάζει η γη με ζωγραφιά, και εσύ την πήρες σοβαρά, και εσύ την πήρες σοβαρά. Μοιάζουν οι πύργοι με κουκλοσπίτα, και τα κανόνια με παιχνίδια, από ψηλά δεν ξεχωρίζουνε οι όμορφιες και τα στολίδια, κι ό,τι σε πλήγωσε ή σε θάμπωσε, από ψηλά αν το κοιτάξεις, θα σου φανεί τόσο ασήμαντο, που στη στιγμή θα το ξεχάσεις. Αγαπημένη μου, μην κλαις, πάμε μαζί ψηλά αν θες, να δεις τη γη απ' τη σελήνη, ένα φεγγάρι είναι κι εκείνη. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω στη σκηνή τη Μαρία Νίτη, που θα μας συνοδεύσει με το ακορντεόν της. Δεν θα μπορούσαμε να μην πούμε και ένα τραγούδι του Μάνου Λοΐζου. Ήταν ένας πολύ σημαντικός συνθέτης εκείνης εποχής. Παρόλο που πέθανε μόλις 45 χρονών, μας άφησε κληρονομιά πολλά τραγούδια, πολλά από τα οποία ακούγονται μέχρι και σήμερα δροσερά. Είχε συνεργαστεί με πάρα πολλούς τυχουργούς,
όπως τον Λευτέρη Παπαδόπουλο, τον Γιάννη Νεγρεπόντη, καθώς και με πολλούς τραγουδιστές, όπως τον Γιώργο Νταλάρα, τον Βασίλη Παπακοσταντίνου, τον Στέλιο Καζατζίδη, τη Δήμητρα Γαλάνη, τη Μαρία Φαραντούρη, αλλά στη Χαρούλα Αλεξίου εμπιστεύτηκε τα περισσότερα πρωτραγούδια του. Στο μονοπάτι σαν θα βγεις μιας ανοιξιάτικης αυγής, να μην ξεχάσεις να της πεις μια καλή μέρα της ζωής. Μια καλή μέρα είναι αυτή, πες την κι ας πέσει χαμό, πες την κι ας πέσει χαμό. Παλάτια χτίζουν οι θεοί και εμείς πάνω στην άμμο, και εμείς πάνω στην άμμο. Με τα χαράματα σαν βγεις από την πόρτα της ζωής, μια καλή μέρα να της πεις κι ας είσαι μόνος μες στη γη. Μια καλή μέρα είναι αυτή, πες την κι ας πέσει χαμό, πες την κι ας πέσει χαμό. Παλάτια χτίζουν οι θεοί και εμείς πάνω στην άμμο, και εμείς πάνω στην άμμο. Ο Γιάννης Λογοθέτης, γνωστός ως Λογό, ήταν αρχικά σκητσογράφος, αλλά τη δεκαετία του 70 η δημιουργικότητά του απλώθηκε και στη στιχουργική. Μαζί με το Θέμη Ανδρεάδη άφησαν εποχή με τη Λούλα, το Σκυλάκι, το Κανείς και το Είμαι πολύ ωραίος, δίνοντας ένα εντελώς διαφορετικό στίγμα με τα τραγούδια τους. Το 1973, με τον Γιώργο Χατζηνάσιο και μαζί έβγαλαν το άλμπουμ «Έχει Θεός». Το τραγούδι «Αν μ' αγαπάς φίλα Σταυρό» ακούστηκε για πρώτη φορά με τη φωνή της Δήμητρας Γαλάνη. Δυο πουλιά, δυο πετροπούλια, δώρο κάνανε στη πουλιά την αγάπη μας. Ήρθαν και δυο χελιδόνια, ήρθαν και στρώσαν σεντόνια στο κρεβάτι μας. Αν μ' αγαπάς φίλα Σταυρό, κι εγώ θα ψάξω και θα βρω, κι εγώ θα ψάξω και θα βρω, αν λες αλήθεια. Αν μ' αγαπάς φίλα Σταυρό, κι εγώ θα ψάξω και θα βρω, κι εγώ θα ψάξω και θα βρω, αν λες αλήθεια. Κάθε νύχτα που περνάει η καρδούλα σου πονάει κι απελπίζεσαι στα ψηλά τα κυπαρίσια που έχουν το κορμί τους ίσια, μην ορκίζεσαι.
αγαπάς φίλα θα βρω, κι εγώ θα ψάξω και θα βρω, κι εγώ θα ψάξω και θα βρω, αν λες αλήθεια. Αν μ' αγαπάς φίλα θα βρω, κι εγώ θα ψάξω και θα βρω, κι εγώ θα ψάξω και θα βρω, αν λες αλήθεια. Ο Μάνος Χατζηδάκης άφησε μεγάλη κληρονομιά στην Ελλάδα με τα τραγούδια του. Ο καλύτερος του φίλος ήταν ο ποιητής και στιχουργός Νίκος Γκάτσος. Μαζί περνούσαν ατελείωτες ώρες συζητήσεων εφόλης της ύλης. Καθημερινά βρίσκονταν στους Ζώνας, στο κέντρο της Αθήνας και από το τραπέζι τους περνούσε η αφρόκρεμα της καλλιτεχνικής Αθήνας. Μαζί έγραψαν και πάρα πολλά τραγούδια. Η Μικρή Ραλού ξανακυκλοφόρησε το 1973 σε μία συλλογή με τα καλύτερα τραγούδια του Μάνου Χατζηδάκη. Σαράντα παλικάρια στην άκρη του γυαλού επέξανε στα ζάρια τη Μικρή Ραλού. Σαν Ανατολή σε Δύση, σε κόσμο και ντουνιά, ρωτάν ποιος θα κερδίσει την ομορφωνιά. Μικρό το καλοκαίρι, μεγάλος ο καιρός, κανείς όμως δεν ξέρει ποιος θα είναι ο τυχερός. 40 παλικάρια στην άκρη του γυαλού επέξανε στα ζάρια τη Μικρή Ραλού. Παλικάρια με λιονταριού καρδιά ρίξανε στα ζάρια μια τρελή βραδιά. Ζηλεύει το φεγγάρι και στέλνει απ' τα βουνά το μαύρο καβαλάρι που μας κυβερνά. Κι ο χαρόντας σαν φίδι τραβάει την κοπέλια, σαν γύρι στο ταξίδι, σαν ήλια η σπηλιά. 40 παλικάρια στην άκρη του γυαλού έχασανε στα ζάρια τη Μικρή Ραλού. Ο Γιώργος Ζαμπέτας ήταν μια ιστορία από μόνος του. Πάντα με το γέλιο του και τη ζωντάνιά του είχε την ικανότητα να ξεσηκώνει τα πλήθη. Ο ίδιος έλεγε ότι κάθε βράδυ γυρνούσε από τα μαγαζιά που έπαιζε, ξημερώματα δηλαδή.
και πήγαινε και άκουγε στο βοτανικό τα βατραχάκια. Στα αυτιά του ακουγόταν η πιο γλυκιά μουσική και τον ενέπνε να γράφει τα δικά του τραγούδια. Σε περιμένω μην αργείς κάτω στην παραλία της μαύρης μου παλιόζωής να κλείσω τα βιβλία. Πάρε ναυτάκι Συριανό, στρώμο πειραιώτη, μηχανικό μυτιλινιό, τιμόνι καλαματιανό και καπετάνιο χιώτη. Και τον αυγερινό δικό σου καμαρότο και το φεγγάρι ταργυρό για τη μονιέρη πρώτο. Πάρε ναυτάκι Συριανό, το στρώμο πειραιώτη, μηχανικό τιμόνι καλαματιανό και καπετάνιο χιώτη. Κι εγώ θα φέρω τινιακό μας τώρα στα σκαλιά σου για να σου κτίσει μια χρυσή φωλιά μες στη φωλιά σου. Πάρε ναυτάκι Συριανό, στρώμο πειραιώτη, μηχανικό μυτιλινιό, τιμόνι καλαματιανό και καπετάνιο χιώτη. Εκείνη τη χρονιά έφυγε ένας πολύ μεγάλος καλλιτέχνης από τη ζωή, ο ρεμπέτης Μάρκος Βαμβακάρης. Ο Μάρκος Βαμβακάρης έγραψε πάρα πολλά τραγούδια, πάρα πολλά. Και έπαιζε και πάρα πολύ ωραία μπουζούκι. Γι' αυτό τον καλούσαν στο στούντιο για ηχογράφηση και άλλοι συνθέτες. Το πιο γνωστό του τραγούδι είναι η Φραγκοσυριανή. Αλλά εγώ διάλεξα να σας τραγουδήσω το δικό μου αγαπημένο, το «Χαράματα η ώρα 3». Σε ξυπνήσω κρύφα από τη μάνα σου να σε χαρώ, να βγεις να σου μιλήσω κρύφα από τη μάνα σου να σε χαρώ, να βγεις να σου μιλήσω.
Έβγα στο παραθύρι σου να σε χαρώ και δώσ' μου ένα φυλάκι. Τη μυστική αγάπη μας κρυφά να την κρατήσεις. Χίλια που να σου κάνουνε να σε χαρώ, να μην τη μαρτυρήσεις. Χίλια που να σου κάνουνε να σε χαρώ, να μην τη μαρτυρήσεις. Ο Βασίλης Τσιτσάνης, ο άλλος άρχοντας του ρεμπέτικου τραγουδιού, ήταν εντελώς αντίθετος χαρακτήρας από τον Μάρκο Βαμβακάρη. Μεθοδικός, με στόχο, έγραψε εκατοντάδες τραγούδια με τρομερή επιτυχία. Ο τρόπος που έγραφε ήταν ιδιαίτερος και περίτεχνος. Σε μουσικό πανεπιστήμιο της Γερμανίας μελετά τη μουσική του, γιατί έχει περίεργα γυρίσματα και αρμονικούς συνδυασμούς, παρόλο που οι μελωδίες του είναι απλές και τραγουδιούνται εύκολα. Στην Ελλάδα τα πράγματα είναι πιο απλά. Τον ξέρουμε σαν ένα απλό τραγουδοποιό. Το 1973 έβγαλε έναν δίσκο με τις καλύτερες του επιτυχίες και μέσα σε αυτόν ήταν και το «Κάθε βράδυ πάντα λυπημένη». Κάθε βράδυ βαθιά
Η Τζέννη Καρέζη και ο Κώστας Καζάκος έψαχναν να βρουν ένα θεατρικό έργο για να ανεβάσουν. Το είπαν στο φίλο τους τον Ιάκωβο Καμπανέλη και αποφάσισαν να συνεργαστούν φτιάχνοντας το μεγάλο μας τσίρκο. Τη μουσική έγραψε ο Σταύρος Ξαχάκος και ο Νίκος Ξυλούρης τραγουδούσε πάνω στη σκηνή. Το έργο ανέβηκε το 1973. Κάθε βράδυ η παράσταση είχε όρθιος. Πέρασε σχεδόν όλη η Αθήνα από εκείνο το θέατρο. Και στο τέλος τραγουδούσαν όλοι μαζί με μία φωνή, φίλοι και αδέρφια. Φίλοι και αδέρφια, μανάδες, γέροι και παιδιά, στα παραθύρια βγείτε και θωρείτε. Ποιοι περπατούν στα σκοτεινά και σεριανούνε στα στενά, φίλοι και αδέρφια, παιδιά. Γράφουν σημάδια, μηνύματα στο βασιλιά. Σαν δε φωνάξεις, έβγα να το γράψεις. Να μη σ' ακούσουν τα σκυλιά, βγάλε φωνή χωρίς μιλιά. Σημάδια και μηνύματα στο βασιλιά. Γηπεδεμένοι με σίδερο και με φωτιά, για κοίτα ποιον σου φέρανε καημένοι. Να σ' αφεντεύει από ψηλά, τα χρήματά σου είναι πολλά, γη που το σίδερο παιδέψαν κι η φωτιά. Φίλοι κι αδέρφια, μανάδες, γέροι και παιδιά, στα παραθύρια βγείτε και θωρείτε. Ποιοι περπατούν στα σκοτεινά και σεριανούνε στα στενά, φίλοι κι αδέρφια, μάνες, γέροι και παιδιά. Ποιοι περπατούν στα σκοτεινά και σεριανούνε στα στενά, φίλοι κι αδέρφια, μάνες, γέροι και παιδιά. Ας κρατήσουν οι χώροι και θα βρε μαλλιώτικα, στέκια, επαρχιώτικα βρε, ώσπου η σύναρξη σ' αυτή, σαν χωριά αυτόνομο να ξεδιπλωθεί. Μέχρι τα ουρανιά σώματα, με πομπούς και με κερέ, φτιάχνουν οι Έλληνες κυκλώματα κι ιστορία οι παρές. Κάνει ο Γιώργος στην αρχή, είμαστε, δεν είμαστε, τίποτα δεν είμαστε βρε, κι ο Γιαννάκης τραγούδι, άμα είναι όλα άγραφα κάτι θα βγει. Και στις νύχτας στο λαμπάδιασμα, να κι ο Άλκης ο μικρός μας, για να σμίξει παλιές κι αναμένες τροχές με το ροκ του μέλλοντος μας. Φταίει η Βουλή, την αυταίνει εκπρόσωποι, ερήμοι κι απρόσωποι βρε, αν πονάει κεφάλι. Φταίει η απρόσωπη αγάπη που έχει βγει, μα η δικιά μου έχει όνομα, έχει σώμα και θρησκεία και παππού σε μέρη αυτόνομα, μέσα στην τουρκοκρατία. Να μας έχει ο Θεός γέρους, πάντα να ανταμώνουμε και να ξεπατώνουμε βρε, με χορούς κυκλωτικούς κι άλλο τόσο ελεύθερους σαν ποταμούς. Και στις νύχτας το λαμπάδιασμα να πυκνώνει ο καημός μας και να σμίγει παλιές κι αναμένες τροχές με το ροκ του μέλλοντος μας. Να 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 να
να να να να να να να